Λοιπόν, το δεύτερο μέρος της σειράς του νέου Project Card Stop Mods είναι εδώ και σήμερα θα ξεκινήσουμε να δούμε πώς μας έχει παραδώσει Audi το αυτοκίνητο. Είναι 6.30 που λέει η Παντελή. Ναι, θα το δούμε. Συνήθως είναι καλά παιδιά και πάντα βγάζουν αυτό που λένε και λίγο παραπάνω για εξού και το ποντίκια, βαγγίτες και ούτω καθεξής. Μετά θα περάσουμε το Stage 1 Plus της Unitronic που είναι η χαρτογράφηση για τα 98 RON. Ο Παντελής θα βάλει την εισαγωγή και θα ξαναμετρήσουμε αφού κάνουμε το Stage 1 και... Η οποία εισαγωγή, για συγγνώμη που σε συμπληρώνω, έχει και τα inlets του turbo, έτσι. Και έπειτα τι θα κάνουμε, Γιώργο? Έπειτα θα δυναμομετρήσουμε πάλι το Stage 1 Plus συν την εισαγωγή. Ακριβώς. Στο Stage 2 λέει η Unitronic κάπου στους 54 με 58 ύπους. Εμείς θεωρούμε κάπου στους 30 με 35 θα είναι χωρίς τα downpipes τα ωφέλη. Μπράβο, ναι, η άνοδος από Για το να δούμε. Stage 1. Για να δούμε. Έχουμε υπομονή. Δυναμομετρήσαμε στο κατάσταση 848 νιουτόμετρα, δηλαδή 86 κιλαροπής περίπου και 619 ύπους. Έτσι. Κατοστάρα βενζίνη, stock μορφή το αυτοκίνητο. Πηγαίνουμε να τοποθετήσουμε το Stage 1 της Unitronic για να ξανακάνουμε μέτρηση, να δούμε τι θα πάρει μόνο με Stage 1 χωρίς κάποια άλλη αλλαγή. Έχουμε ανοίξει το πρόγραμμα της Unitronic. Προχωράμε για τον προγραμματισμό του αυτοκινήτου, έτσι, Performance Engine Flash, και προχωράμε τη διαδικασία και βάζουμε το Stage 1 και τα ξαναλέμε. Το πέρασε ο Παντελής τώρα το Stage 1 από ό,τι κατάλαβα. Γρήγορη διαδικασία, OBD. Εδώ είναι όλα OBD. Έτσι. Παντελή, πόσο έδειξε, δεν ήμουν εδώ στο... Έχει γράψει, προείπαμε, 619 σε stock μορφή με 848 νιουτόμετρα και κάναμε 723 στο Stage 1 με 1034 νιουτόμετρα ροπής, 105 κιλά περίπου, μόνο Stage 1 χωρίς περαιτέρω αλλαγή, έτσι. Θα προχωρήσουμε στην αντικατάσταση της εισαγωγής για να βάλουμε για να βάλουμε της Unitronic την εισαγωγή που έχει ελευθέρα ροή και inlet στα turbo. 104 άλογα, ακόμα και εδώ να θέλει να σταματήσει κάποιος το 1+, 104 άλογα μόνο με την αλλαγή της χαρτογράφησης. Και οι καμπύλες ονειρικές, δεν έχω τι να πω. Ναι, ναι. Ωραία, τώρα περιμένουμε όπως εμείς εικάζουμε, αν στο Stage 2 με τα downpipes και πιο ελεύθερα η εισαγωγή δίνει κάπου 54-58 λέει η Unitronic. Θεωρώ ότι θα είμαστε κάπου στους 30 με 35 ύπους και μετά ξεκινάει το καλό. Παντελή, τι να πω τώρα. Πανέμορφη, Τι να πω, πραγματικά. Μου αρέσει πάρα πολύ που έχει και το επιπλέον αυτό κομμάτι και που το έρχεται. air duct αλλάζουν, ναι. Ναι, το air duct. Βλέπω carbon. Έτσι. Βλέπω, υποψιάζομαι μεγάλο φίλτρο από κάτω και βλέπω και εκεί τα inlets. Για βγάλω το καπάκι. Έχουμε βάλει και το carbon το καπάκι. Και το carbon το καπάκι, ναι. Εδώ έχουμε inlets της Unitronic όπως προείπαμε, έτσι, που κάνουν πάρα πολύ μεγάλη δουλειά. Σε σχέση με τα stock τα οποία θα τα δείξουμε όταν θα τελειώσουμε το πάτημα, θα τα φέρω εγώ από δίπλα, να τα δείξουμε να δείτε πόσο μικρή είναι η διατομή τους. Εισαγωγή όπως προείπε ο Γιώργος και ελεύθερο φίλτρο μέσα στην εισαγωγή. Τεράστιο το φίλτρο. Κάνει μεγάλη επιφάνεια και να πω ότι αυτή είναι η στάνταρ μορφή των inlets μετά που θα κάνουμε μετάβαση στα turbo τα 1020. Θέλουμε ένα διαφορετικό αντάπτορα για να έρθει και να κουμπώσει τα νέα turbo, δεν είναι κάτι, βάλε-βγάλε είναι αυτά τα πράγματα. Έχω πολύ μεγάλη αγωνία να δω τι θα κάνει αυτή η εισαγωγή, γιατί έχουμε εικόνα και πολλές φορές έχουμε και debate με εσάς, λέει τόσο στο site θα τα βγάλει τα άλογα. Ξαναείπα, 54 άλογα με 58 στο Stage 2
και 30 με 35 εικάζουμε στο Stage 1. Κοίταξε, πολλές φορές η αλήθεια είναι πια ότι όταν βλέπουμε ένα προϊόν, επειδή έχουμε βάλει αρκετά προϊόντα, καταλαβαίνουμε από την αρχή, όχι απόλυτα, αλλά καταλαβαίνουμε αν θα αποδώσει ή όχι. Επομένως, μόνο και μόνο από αυτά τα inlets και τη διαμόρφωση της αγωγής, είμαστε σίγουροι ότι θα αποδώσει, μένει να δούμε πόσο. Ωραία τα downpipes, ωραία εισαγωγή. Επειδή λίγο πολύ ξέρουμε και από το C7, όχι λίγο πολύ, έχουμε βελτιώσει αρκετά C7, C7,5. Προσωπικά, τη μεγαλύτερη αλλαγή που περιμένω να δω είναι με τα intercoolers. Δεν το συζητάω. Εκεί θεωρώ ότι σαν Stage 1 νομίζω θα είναι πολύ εντυπωσιακό, παιδιά. Πολύ εντυπωσιακό, και όταν θα μπουν και τα downpipes και το intercooler, θα φαντάζει άλλο αυτοκίνητο. Λογικό είναι, γιατί όσο πιέζουμε το αυτοκίνητο, τέλος πάντων δεν μπορούμε να ψήξουμε τον εισερχόμενο, επομένως έχουμε μείωση της απόδοσης. Μόλις θα μπουν τα intercooler θα γίνει ο χαμός ο ίδιος. Ωραία. Stay tuned. Stay tuned να δούμε τις επιδόσεις της εισαγωγής. Λοιπόν, πρόλαβα λίγο, το είδα, Παντελή, της Unitronic, το inlet που έλεγες πριν. Πριν το βάλετε, και εντάξει, με μια πρώτη ματιά δεν έχει καμία σχέση το εργοστασιακό. Η διατομή του εδώ δηλαδή πολύ πιο μεγάλο. Πες δύο πραγματάκια γι' αυτό, γιατί έχει αρκετό ενδιαφέρον. Να πούμε ότι έχει πάρα πολύ καλό φινίρισμα το inlet της Unitronic, που σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολύ καλύτερη ροή του αέρα του εισερχόμενου, που με τα βίας δημιουργείται επειδή ρουφάνει τουρμπίνες εκείνη την ώρα. Επομένως δεν πρέπει να σκαλώνει σε χυτά σημεία, να μην έχει κυματισμούς ο αέρας και πολλά και τέτοια διάφορα. Επίσης λείπει το πλαστικό, δεν το βάζουνε. Αυτό το πλαστικό είναι αυτό το turbo muffler kit που λέμε, έτσι. Αυτό λείπει και έχουμε έναν πιο τραχή ήχο στον εισερχόμενο αέρα, που προσωπικά αυτό μας αρέσει και σε πολλούς πελάτες. Επίσης, έτσι μεγαλώνουμε κι άλλο τη διατομή. Και βέβαια, εκείνα τα inlets είναι billet, που σημαίνει ότι έχουν γίνει από ένα κομμάτι αλουμινίου και έχει κατεργαστεί στο CNC και έχουν εξομαλύνει όλες τις κορυφές και τα έχουν κάνει τέλεια. Αυτό. Με λίγα λόγια, όλη η ροή προς και από την εισαγωγή είναι εκεί που πρέπει. Ακριβώς, είναι σε πολύ καλύτερη... Και κατ' επέκταση προς τα turbo, έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Πάμε, εντάξει, πάρα πολύ ωραία τα τεχνικά κομμάτια. Ο κόσμος να θέλει άλογα, πρέπει να τα δείξουμε αυτά, δεν την γλιτώνουμε. Λοιπόν, 723 σας αφήσαμε πριν, από τα 619 του Stage 1, έτσι, του stock, με συγχωρείς. 723. Έχουμε βάλει τώρα την εισαγωγή και λίγο πολύ, Παντελή, πέσαμε στα νούμερα που λέγαμε. 35 κιλά. 34 άλογα έχει πάρει. Κιλά λέω τέτοιο, γιατί σκεφτόμουν για τη ροπή. Ναι. Άλογα, και έχουμε πάρει και 2 κιλά ροπής μόνο από την εισαγωγή, Γιώργο, έτσι. Δηλαδή είναι μεγάλη υπόθεση. Όχι, τι μεγάλη. Και εντάξει, αυτό που συζητούσαμε πριν ανοίξει το βίντεο και ξεκινήσει ο Ντίνος να γράφει, είναι ότι, που είναι λίγο το ποντίκι, θεωρητικά τώρα από το 619 είναι σχεδόν στις ίδιες στροφές που έχουμε τώρα το 757. Το 757 είναι ένα νούμερο το οποίο έχει γίνει με Stage 1 και εισαγωγή, το ξαναλέμε. Ναι, είναι 148 ύπη πάνω, έτσι. Ακριβώς. Είναι μεγάλη η διαφορά. Τρομερή διαφορά. Η ροπή πάλι έχει κάνει άνοιγμα εδώ. Εδώ είναι παραπάνω. Και είναι και εστί, δηλαδή θα μου το επιτρέψετε να το πω αυτό, αν και δεν μπορείς να έχεις την επιτάχυνση του σώματος πάνω στο δυναμόμετρο, είναι και εστί και στο δυναμόμετρο ο ρυθμός ανανέωσης στα ράουλα από Stage 1 σε Stage 1 με εισαγωγή. Πραγματικά διακρίνεται. Δηλαδή, εν ολίγης, μπορούμε να πούμε ότι 619, 848, 757, 1054. Τα πραγματικά όμως νούμερα σε συγκεκριμένα σημεία είναι πολύ περισσότερα από τις απόλυτες τιμές που βλέπουμε στο δυναμόμετρο. Μα ήδη αρχίζει και ξεχωρίζει η καμπύλη, δηλαδή από τις 4,5 και μετά έχουμε ήδη διαφορά με την εισαγωγή και μόνο, και πηγαίνουμε μέχρι τον κόφτη ψηλά με μεγάλη διαφορά από τη Stage 1 κατάσταση. Ναι, και συν ότι βλέπω ότι εδώ τραβάει και περισσότερο αυτό που λες εσύ κόφτης. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή σκέψου ότι εδώ σε αυτές τις στροφές έχει... Έχει διαφορά στα άλογα πάρα πολύ. Ωραία. Value for money. Αυτό θα το κρίνει η τσέπη του καθενός. Έχει απόδοση. Αυτό το κρίνει το δυναμόμετρο και μπορούμε να πούμε ότι η εισαγωγή της Unitronic αποδίδει. Χρειάζεται για αυτό το αυτοκίνητο?
Για κάποιον μπορεί να είναι αρκετά τα 7-23, κάποιος και για το δικό μας το project που θέλουμε να το τραβήξουμε παραπέρα, είναι απαραίτητη. Τώρα που είπε ο Γιώργος αν χρειάζεται, για εμάς χρειάζεται για ακόμα έναν λόγο. Ο λόγος είναι ο εξής. Η μαμά εισαγωγή είναι από πλαστικό, ενώ η εισαγωγή της Unitronic είναι από ανθρακόνημα. Που όλο αυτό συνεπάγεται με διαφορετικές τελείως θερμοκρασίες στον εισερχόμενο αέρα. Έτσι. Ωραία. Αρχικά να ευχαριστήσουμε πολύ και τα παιδιά στην Unitronic. Έχουν συμβάλει τα μέγιστα στο να παρουσιαστεί αυτό το Project Car. Με τις άμεσες αποστολές, δεν είναι για αυτό το βίντεο. Ένα το κρατούμενο τώρα. Πάμε στη συνέχεια να δούμε τα downpipes της Unitronic. Και μετά έχουμε τη Wagner που συμμετέχει και αυτή στο Project Car με πολύ μεγάλη βοήθεια, να τα τοποθετήσουμε και να δούμε και εκεί τα ωφέλη. Θεωρώ ότι κάθε ένα που βλέπουμε από εδώ και πέρα θα είναι τελείως άλλη παράσταση. Ναι, γιατί μετά με τα downpipes θα πάμε στο Stage 2. Και τέλος Φεβρουαρίου, το ultimate goal εδώ της ομάδας είναι να μπουν τα TTE 1020, 900 με 930 άλογα με εκατοστάρα βενζίνη πρατηρίου. Και με απότερο σκοπό όλο αυτό φυσικά είναι η ευχαρίστηση του Project Car, αλλά και να το δείτε στο Θεσσαλονίκη Tuning Show τη φετινή χρονιά στο περίπτερο της Top Modes. Θα μπούμε όλοι μέσα στο δυναμόμετρο να πατήσουμε μέσα στα μάξι για να καταλάβετε την αίσθηση με χιλιάδες. Ναι. Να νομίζετε ότι θα θέλει να φύγει το αυτοκίνητο. Μόλις τις αίρες να πάμε να το βάλουμε. Θα γίνει και αυτό, θα γίνει και αυτό. Οκ. Εντάξει, παιδιά, προς τα παρόν, Γιώργος και Παντελής από Top Modes, τα λέμε.